Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα όπως μπορείτε να δείτε. Και καταρχάς με συγχωρείτε που έχω να κάνω, νομίζω μια εβδομάδα είναι βίντεο που έχω να κάνω. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. Always lying to me. You lying so much. Με συγχωρείτε φουλ, απλά βαριόμουν λίγο, είναι αλήθεια. Και ήθελα να δω και κάτι άλλο. Τέλος πάντων, θα σας το πω στη συνέχεια. Καταρχάς, να πούμε ότι το γυρίσαμε σε άμυαλο. Θα μιλήσω λίγο πιο μετά από αυτό, γιατί θα παιχτεί η φάση μια σαν ιστοριούλα φάση. Τέλος πάντων, στο προηγούμενο Hero ήταν ήταν εικόνα αντικειμένων. Που πουλούσε αντικείμενα και έπαιρνες βαθμούς κον. Βγήκαμε δεύτερη θέση. Και εγώ βγήκα δεύτερη θέση σε όλοκον. Θα μπορούσαμε να είχαμε βγει πρώτη, αλλά έκανα βλακεία από μόνος μου. Και τι εννοώ τώρα ότι έκανα βλακεία? Λοιπόν, έχω χαρίξει, μπράβο έχασα κιόλας. Έχω χαρίξει τέλος πάντων πολλά χρήματα για το Hero. Όταν λέω πολλά. Και τέλος πάντων εκεί βαράω κον. Πάμε πρώτη θέση, όλα ωραία, όλα καλά. Πρώτη θέση σε όλο. Λέω το έχουμε τώρα, γίναμε. Είχα μείνει με ένα budget από donuts. Θυμάμαι 950 ήταν. Νομίζω είχα ρίξει και εικόνα. Κάπου εκεί 650 με 700 donuts είχα. Και τέλος πάντων, εκεί που λέτε ότι ήμουνα με τα donuts, τι να κάνω. Άντε λέω να το γυρίσουμε σε άμυαλο. Μου έχει κολλήσει εκεί, άμυαλο, έχω και τα donuts, λέω στα αρχίδια μου. Τώρα εντάξει, μπορεί να φάμε και ένα copyright, αλλά τι σκατά δεν ξέρω πως λέγονται. Και τέλος πάντων, άντε πάμε να το κάνουμε ρε. Let's go gambling! Oh dang it! Oh dang it! Oh dang it! Πατάω εκεί τα donuts που λέτε, εδώ νέα αγαθά. Βρίσκω σφυράκι, το παίρνω. Λέω γίναμε, άντε το γυρίσουμε σε άμυαλο. Αλλά λέω κάτσε, πρέπει να κάνω και πλυντήρια τα ρούχα, να τα φτιάξω. Τώρα λοιπόν, για να καταλάβετε λίγο πως παίζει ακριβώς το άμυαλο. Δηλαδή πως πάει και με τα ρούχα και με τις τροποποιήσεις. Πείτε ότι έχετε ένα τάδε ρούχο, παράδειγμα αυτό εδώ πέρα. Ωραία, παράδειγμα τη στολή. Η στολή έχει κάποια random stats. Μπορεί να σου δίνει τάδε δύναμη, τάδε αντοχή, τάδε μυαλό, τάδε διέση. Λοιπόν, και έχετε και την τροποποίηση. Την τροποποίηση πρέπει πάντα να φροντίζετε, είτε παίζετε άμυαλο είτε δεν παίζετε, να δίνει δύναμη. Και να δίνει πολύ δύναμη. Εντάξει, να δίνει και αντοχή, να δίνει και μυαλό και μάτι. Εντάξει, από λίγο αυτά, αλλά πιο πολύ να δίνει δύναμη. Τέλος πάντων, βάζετε την τροποποίηση εσείς στο ρούχο. Και ας πούμε από 300 δύναμη που δίνει η στολή, θα δίνει τώρα με 200 δύναμη 500. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν εσύ κάνεις πλυντήριο το ρούχο με την τροποποίηση που σου δίνει συν 200, δηλαδή έχεις 500 δύναμη συνολικά, έχει πάρα πολλά chances το ρούχο να σου δώσει αντί για 500 δύναμη να σου δώσει ξέρω εγώ 900, 1000 δύναμη. Και αυτό είναι που θέλουμε τα άμυαλα. Δηλαδή να μην δίνει καθόλου φάση μυαλό. Εντάξει, διέση και αντοχή να δίνει, αλλά να δίνει πάρα πολύ δύναμη, ξέρω εγώ, να δίνει πάρα πολύ δύναμη. Που αυτό έχει γίνει, όπως βλέπετε εδώ πέρα, που δίνει 258 η δύναμη, συν 258. Η δύναμη στην Πέρτα έχει πάει σχεδόν 700. Στη στολή έχει πάει 900. Εδώ, η ζώνη, ας πούμε, που είναι και αυτό ένα καλό παράδειγμα για να σας εξηγήσω κάτι άλλο, εδώ δεν έχει πάει. Γιατί δεν είχαμε τροποποίηση που να δίνει, τέλος πάντων αυτή η τροποποίηση που έχει μπει, δεν δίνει καθόλου δύναμη. Αν έδινε έστω και λίγο δύναμη, θα μπορούσε η δύναμη να πάει στον αέρα, να ανέβει πάρα πολύ και να μου δίνει, όπως καταλαβαίνετε, και παραπάνω δύναμη. Εδώ ας πούμε δίνει δύναμη
Εδώ τι έκανα? Είχα μια τροποποίηση, την οποία, εντάξει, είχα τότε donuts, έκανα κάποια πλυτήρια, είδα τέλος πάντων ότι δίνει full δύναμη, τροποποίηση, παπ, τη βάζω. Και τι έκανα? Έκανα 2-3 πλυντήρια και παπ μου έδωσε δύναμη. 1000+ δύναμη. Αυτό είναι τέλειο για άμυαλο. Είναι τέλειο και για ισορροπημένα. Απλά μετά με τα ισορροπημένα πρέπει να τα φτιάχνεις τα skills full με προπονήσεις. Και εδώ τέλος πάντων και εδώ. Και στο pet έκανα αμάν να το φτιάξω αυτό το pet, αφήστε. Και τέλος πάντων χάλασα γύρω, γιατί δεν ήταν καλές οι τροποποίησεις που είχα, όπως καταλαβαίνετε. Χάλασα γύρω στα 650 donuts σε πλυντήρια γενικότερα. Και σε σφυριά θα σας εξηγήσω μετά. Βασικά όχι εξηγήσω, θα σας πω μια ιστορία, ξέρω εγώ, να καταλάβετε λίγο και με τα σφυριά φάση. Και τέλος πάντων το γυρνάω σαν άμυαλο, όλα καλά. Μετά όμως εγώ δεν ήμουν ευχαριστημένος. Καλά, εντάξει, τα skills μου ήταν πολύ πιο χαμηλά. Και τέλος πάντων δεν ήμουν πολύ ευχαριστημένος. Δεν μου άρεσε. Όχι, δεν μου άρεσε το άμυαλο. Δεν μου άρεσε που δεν είχα άλλα σφυριά. Και τι κάνουμε, πάμε να βρούμε και άλλα σφυριά, λέω. Και εκεί που λέτε, εκεί εντάξει, δεν χάλασα πολλά στο shop για σφυριά. Περίπου στα 40 νέα αγαθά και βρήκα 2 σφυριά. Δηλαδή ήμουνα full κολόφαρδος, δηλαδή περίπου συνολικά έχω χαλάσει 120 donuts μονάχα για τα σφυριά. Όπως μπορείτε να δείτε είναι ακριβώς εδώ. Και τέλος πάντων τα βρίσκω ωραία, τα φλεξάρω λίγο εκεί στην ομάδα. Αλλά έχω 2 σφυριά, δεν αντάλλω. Όλα ωραία, όλα καλά. Τι γίνεται λοιπόν? Βγαίνει καζίνο την άλλη μέρα. Εγώ είχα μείνει με 258 donuts. Τι δίνει το καζίνο, τι δίνει? Κέρματα, πάντα όλα. Όλα γίναμε, θα παίξουμε καζίνο. Εκεί βαράω γύρω στα 500 spins καζίνο και βάλε. Και τι γίνεται? Πάνε τα donuts του Zero του Hero. Πάει το Hero con κάνει φτερά εξαιτίας μου. Αλλά είχαμε βγει πρώτοι, ήμουνα πρώτος στο Sologon, ήμουνα σαν πρώτη ομάδα. Αλλά σιγά μας περάσει κανένας. Ξυπνάω την άλλη μέρα, βλέπω τον Buzz από την All for One, πρώτη θέση. Και εμείς είχαμε βγει νομίζω δεύτερη θέση, ήταν πρώτη All for One. Κάναμε εκεί τα δικά μας μετά μέσα στην ημέρα. Πρώτη θέση Toxic Heaven, δεύτερη θέση Sologon εγώ. Εντάξει, ο Buzz είχε διαφορά, είχαμε διαφορά 1200 κον. Το οποίο εντάξει δεν ήταν πολύ, αν είχα τα donuts θα τον είχα περάσει, θα είχαμε βγει για πρώτη θέση σαν ομάδα. Και λίγο πριν τέλος πάντων, κάνα μία ώρα πριν, αρχίσουν να βαράνε οι Ultron. Ωραία, λέω, γίναμε τώρα. Τέλος πάντων, μετά από πολλά και τα λίγα, βγήκαμε δεύτερη θέση. Ήταν αρκετά καλά, μπορώ να πω, και δεύτερη θέση Sologon. Και βγήκαμε τέλος πάντων μια πολύ αξιότιμη θέση στο Hero. Τώρα θα μου πείτε, αξίζει να παίξει Sologon? Δεν αξίζει, αλάνια με τίποτα. Όταν λέω με τίποτα, το εννοώ με τίποτα. Δεν αξίζει να παίξεις με τίποτα Sologon. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν παίχτες, ομάδες οι οποίες ρίχνουν πολλά λεφτά. Και δυστυχώς εγώ δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι. Ναι, μπορώ να πω ότι χάλασα πάρα πολλά λεφτά για το Hero Con το προηγούμενο. Γιατί είχα βάλει 1200 donuts. Είχα βάλει συνολικά μέσα σε μια εβδομάδα, θα σας πω τώρα, 1450 donuts περίπου. Όπως καταλαβαίνετε είναι, πιστεύω, αρκετά donuts. Και ναι, αυτά. Τώρα τι άλλο έχουμε κάνει? Έχουμε φτιάξει λίγο κρυψώνα. Πάμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα 18 level. Ανυπομονώ. Και τι άλλο έχουμε κάνει? Έχουμε αλλάξει αυτό που δεν είπα, τον παίχτη μας. Το έχουμε γυρίσει σε κοπέλα. Εντάξει, μου αρέσει πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια. Και τόσο που δεν είχαμε κάνει κάτι σαν μια πλάκα με κάτι παιδιά που ήμασταν στο κόλ. Και λέγαμε ότι το pet ανοίγει πιο πολύ όταν έχουμε κοπέλα. Τόσο που κάτι τέτοιες βλακίες λέγαμε και έμεινε εκεί τέλος πάντων. Το φτιάξα λίγο εγώ εδώ και το έχω κρατήσει έτσι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Και από μένα, Zero the Hero, μάγκες.